Γεια σας, είμαι η Τεραπλά και σήμερα θα σας δείξω την τεχνική του double lift που είναι αυτό εδώ και πάμε να σας δείξω πώς γίνεται. Λοιπόν, από την ονομασία καταλαβαίνετε double lift, διπλό γύρισμα καρτών, όπως θέλετε να το πείτε, και θα μου πείτε τώρα σε τι χρησιμεύει αυτό. Είναι απλά ένα γύρισμα δύο καρτών. Αυτό χρησιμεύει σε πάρα πολλά κόλπα, όπου θα βγάλουμε και μετά. Θα βάλουμε και άλλα tutorial για άλλες τεχνικές. Άσχετο. Και κοιτάξτε πώς γίνεται. Το double lift, όπως έδειξα και πριν, είναι αυτό εδώ. Δύο γύρισματα καρτών. Αλλά στον θεατή δείχνουμε ότι είναι ένα. Και τι μπορείτε να κάνετε με αυτό, ας πούμε. Μπορείτε να κάνετε, για παράδειγμα, αν είσαστε και αρχάρι και όλα σας, κάνετε double lift. Το δείχνετε αυτήν εδώ. Αν ξέρετε double lift, γυρνάτε και του λέτε πάλι ότι με ένα snap αλλάζει. Και αυτό μπορείτε να κάνετε αν ξέρετε καλό double lift. Και πάμε να δούμε λίγο πώς γίνεται. Το double lift υπάρχει με πάρα πολλούς τρόπους. Το θα δείξω αυτούς που ξέρω εγώ. Και αυτούς με βολεύουν βασικά. Γιατί δεν ξέρω και πάρα πολλούς. Ο πρώτος που με βολεύει είναι έτσι όπως έχω την τράπουλα και την κρατάω. Κάνω αυτό εδώ. Περνάω τα χαρτιά. Και κρατάω δύο χαρτιά στην κορυφή, όχι μέσα εδώ πάνω να το βλέπει ο θεατής, ένα μικρό έτσι. Και κρατάω δύο χαρτιά στην κορυφή, χωρίς το δει ο θεατής. Αν είναι πλαστική τράπουλα, καλύτερα, γιατί κάνουν το καλό τέτοιο. Κρατάτε δύο χαρτιά στην κορυφή. Αυτός νομίζω ότι είναι λογικά ένα, γιατί το ένα βλέπει. Και τα γυρνάτε χωρίς να δείξετε το δεύτερο φύλλο, να μην φανεί βασικά. Τώρα υπάρχει και ένας άλλος τρόπος που αν ο θεατής παρακολουθεί τα δάχτυλά σας το καταλαβαίνει. Εκτός αν το κάνετε από πίσω. Και ο τρόπος αυτός είναι να απλώσετε λίγο τα χαρτιά στο δάχτυλό σας και να πιάσετε από εδώ δύο και να γυρίσετε. Αυτό μπορεί να φανεί αν ο θεατής κοιτάει τα δάχτυλά σας στα χέρια σας, αλλά αν το κάνετε γρήγορα και το ξέρετε τόσο καλά, ή το πιάσετε από κάτω και από εδώ πάνω και να το κάνετε, τέλος πάντων, δεν το καταλαβαίνει. Τώρα, όπως είπα και πριν, μπορείτε να πιάσετε εδώ πέρα και να το γυρίσετε, να δείξετε. Μπορείτε να κάνετε και αυτό, δηλαδή, άμα δεν θέλετε. Άμα δεν μπορείτε να το πιάσετε έτσι και να το γυρίσετε, γιατί φοβάστε ότι μπορεί να σας γλιστρήσει και τέτοια, μπορείτε να κάνετε και αυτό εδώ. Έτσι όπως έχετε αυτό, το έχετε πιάσει ήδη και κάνετε αυτό. Ότι έχω ας πούμε το 10 κούπα και μετά κάνετε τα δικά σας κόλπα και αυτά. Λοιπόν, κατά τη γνώμη μου, όλες οι τράπουλες μπορούν να το κάνουν αυτό, αλλά πιστεύω πιο καλά το κάνουν οι πλαστικές. Γιατί όπως είπα και πριν, μπορείτε να το κάνουν πιο γρήγορο τέτοιο και μπορείτε πιο γρήγορα να το πιάσετε, να μην καθυστερείτε. Και κολλάνε και μεταξύ τους. Ναι, μπορούν να κολλάνε έτσι μεταξύ τους. Λοιπόν, θα βγάλουμε και άλλα βίντεο για τεχνικές. Προσωρινά τώρα αυτό το βίντεο για τη τεχνική του double lift. Ευχαριστούμε που το είδατε. Τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια σας.